Πάμε κυρίες και κύριοι να δείτε διαφωνείς και να ακούσετε Μαρίας Πολυζωήδου. Αυτά που μου είπε εμένα στο τηλέφωνο ο Μητροπολίτης και μόλις τα άκουσα του είπα πες μου πότε και πού θες να συναντηθούμε, δώσε μου τα στοιχεία γιατί το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Δείτε το βίντεο παρακαλώ πολύ και μπαίνουμε ξανά στο στούντιο. Το 2006, γύρω στις 2 το μεσημέρι στην οδό Πανεπιστημίου, περπατάει ένας Μητροπολίτης κρατώντας στα χέρια του 2 μεγάλες τσάντες. Τον ακολουθεί σε διακριτική απόσταση ένας εύσωμος νεαρός. Λίγη ώρα νωρίτερα ο άγνωστος ρασοφόρος είχε επισκεφθεί το υποκατάστημα της Εθνικής Τράπεζας στην οδό Μητροπόλεως και είχε σηκώσει από τις θηρίδες κοσμήματα αμύθιτης αξίας. Πρόκειται για τα τάματα που χρόνια τώρα οι πιστοί ακουμπούσαν στην εικόνα της Παναγίας Ιεροσολυμίτισσας. Ο ρασοφόρος δεν ήταν άλλος από τον πρώην έξαρχο του Παναγίου Τάφου στην Αθήνα, Μητροπολίτη Θεοφάνη. Τα βήματα του Μητροπολίτη φτάνουν στο κατόφλι του κοσμηματοπόλη Ηλία Λαλαούνη. Ο Θεοφάνης αδειάζει τις τσάντες με τα τάματα μπροστά του και ζητά από τον Ηλία Λαλαούνη να τα αγοράσει. Ο γνωστός κοσμηματοπόλης αρνείται και του συστήνει έναν φίλο του που κάνει αυτές τις δουλειές όπως του είπε. Το επόμενο πρωί ο άνθρωπος του Λαλαούνη, συνταξιούχος Χρυσοχώος Ιωσήφ Ρουσανίδης, εκτιμά τα τάματα και τα αγοράζει αντί του ποσού των 286.000 ευρώ. Από τη στιγμή αυτή ξεκινά το γαϊτανάκι ενός απίστευτου λαθρεμπορίου χρυσού και διακίνησης μαύρου χρήματος στις πλάτες των Ορθόδοξων χριστιανών. Οι αποκαλύψεις τώρα αρχίζουν. Δύο ονόματα κυρίες και κύριοι που ακούσατε και πρόκειται για τον κύριο Ηλία Λαλαούνη, πασίγνωστο κοσματοπόλη, πασίγνωστο, ο οποίος δεν έχει δώσει ποτέ δικαίωμα να ακουστεί το παραμικρό για το όνομά του, και τον κύριο Ιωσήφ Ρουσανίδη, συνδικαλιστής, πρόεδρος των Αργυροχρυσοχώων Ελλάδος και συνταξιούχος εδώ περίπου και 3 χρόνια, 4. Αυτά τα δύο ονόματα που ακούσατε δεν προήλθαν από το μυαλό μας, έτσι αυθαίρετα. Περιέχονται σε αυτό εδώ το έγγραφο. Τι είναι αυτό το έγγραφο? Όταν ο Θεοφάνης πούλησε αυτά τα τάματα με τη διαδικασία ακριβώς αυτή που είδατε, ένα πρωί πήγε στις θηρίδες της Εθνικής Τράπεζας στην οδό Μητροπόλεως, χωρίς να έχει καταγραφεί κανένα πρακτικό αφαίρεσης των κοσμημάτων που φυλασσόντουσαν στις θηρίδες αυτές, τα έβαλε μέσα σε δύο σάκους ταξιδίων μεγάλους, τα κουβαλούσε στην οδό Πανεπιστημίου, έστριψε στην οδό Σταδίου και πήγε με συνοδεία ένα νεαρό που είχε στο γραφείο του κυρίου Λαλαούνη. Τα σήκωσε και τα άφησε πάνω στον πάγκο και του είπε τα πουλάμε κύριε Λαλαούνη. Γιατί πήγε στο Λαλαούνη κύριε Μεταξά και δεν πήγε στον κύριο Σπίνο? Ο Λαλαούνης είναι ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, πάρα πολλές φορές έχει δείξει φιλοχριστιανικά αισθήματα, έχει βοηθήσει με δωρεές και με χορηγίες πολλές εκκλησίες και έχει φτιάξει ένα προφίλ χριστιανικό. Για αυτό το λόγο τον επισκέφθηκε. Ο Λαλαούνης του είπε, εγώ σεβασμιότατε δεν ασχολούμαι με αυτά, αλλά στάσου λίγο, έχω έναν φίλο. Πάει στο τηλέφωνο, δίπλα ήταν η κόρη του, η Κατερίνα, παίρνει τον αριθμό του γραφείου του κυρίου Ιωσήφ Ρουσανίδη, συνταξιούχου Αργυροχρυσοχώου. Ο κύριος Ρουσανίδης, κυρίες και κύριοι, διατηρούσε ως ενεργός κοσματοπόλης ένα εργαστήριο στην οδό Λέκα, εκεί που είναι μαζεμένοι όλοι οι Αργυροχρυσοχώοι. Του είπε λοιπόν ο κύριος Λαλαούνης, θα έρθει σε λίγο ένας δικός μου άνθρωπος, είναι ο έξαρχος εν Ελλάδη, με 2 τσάντες. Αυτά είναι τα τάματα που έχουν κάνει όλοι οι πιστοί, κύριε Μεταξά, στην εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας. Και αυτά τα πουλάνε γιατί δεν έχουν χρήματα, κύριε Λέτσα. Εκποίησέ τα και βοήθησέ τους όσο μπορείς. Κατεβαίνει τον δρόμο ο
έξαρχος μαζί με τη συνοδεία του νεαρού που τον βοηθούσε. Στον δρόμο κουβαλούσαν τις βαλίτζες και πάνε στον κύριο Ιωσήφ Ρουσανίδη. Και ήταν λαχανιασμένος από τότε μέχρι το τηλέφωνο που τον πήρατε. Ο νεαρός πάντα. Εύστοχο αυτό που λέτε. Εκεί λοιπόν ο κύριος Ρουσανίδης, ακούστε τη διαδικασία κύριε Ιγνατίου, του λέει άνοιξε τις σακούλες να δούμε τι υπάρχει μέσα. Αφού άνοιξε τις σακούλες, τα πήραν όλα αυτά και τα ανέβασαν πάνω σε μια ζυγαριά ακριβίας για να δούνε πόσο ζυγίζουν. Αυτά ζύγιζαν περίπου 40 κιλά χρυσό. Του λέει κοίταξε να δεις, εγώ πολλά λεφτά δεν έχω, όπως τα βλέπω αυτά μπροστά μου δεν πιάνουνε, κάνα 300.000 ευρώ πιάνουνε. Άφησέ τα μου, εγώ θα τα λιώσω. Η λίγα είναι 300.000 ευρώ. Όχι, θα λέω σαν να είναι κανένα ποσό έτσι. Θα δείτε σε λίγο αν είναι λίγα ή όχι. Γιατί θα δείτε πως τα κιλά αυτά ξεφανίστηκαν και έγιναν 15 στο τέλος. Αφήστε να πω τη συνέχεια. Όταν λοιπόν του είπε ο Ρουσανίδης άφησέ τα να τα δω και εδώ είμαστε. Πήγαινε στο καλό. Έφυγε ο παπάς, ο Μητροπολίτης Θεοφάνης, ο Ρουσανίδης φόρεσε τα γάντια τα άσπρα, έδιωξε και το προσωπικό και έκατσε μόνος του, συνταξιούχος το επαναλαμβάνω, συνταξιούχος, και άρχισε να ξεδιαλύνει τις σακούλες που ήταν μέσα τα πράγματα, ήταν σε σακούλες, κλεισμένα με παραμάνες κτλ. Παίρνει τηλέφωνο τον Θεοφάνη και του λέει κοίταξε να δεις, έβγαλα τις σακούλες, έβγαλα και τις παραμάνες, 20 κιλά μείνανε. Τι γελάτε κύριε Γνατίου, έτσι του είπε, 20 κιλά μείνανε, σακούλες και παραμάνες 20 κιλά. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, εγώ τώρα αυτά μπορώ, στα έχω εκτιμήσει ένα 300.000 πιάνουν. Αλλά δεν μπορώ να στα δώσω όλα μαζί, γιατί εγώ πρέπει να λιώνω, να κάνω κοσμήματα, να πουλάω και να τα παίρνει σιγά σιγά. Του λέει ο Θεοφάνης, σε πόσο καιρό μπορεί να μου δώσει τα λεφτά? Σε ένα εξάμηνο. Μετρητά, μετρητά, τι θα παίξουμε εδώ? Είμαστε σοβαροί άνθρωποι. Πράγματι, σε ένα εξάμηνο, με διάφορες καταβολές χρημάτων, πότε με επιταγή ημέρας, πότε με μετρητά, του έδωσε 295.000 ευρώ. Όπως το λέτε είναι κύριε Βαθιώτη, κουνά το κεφάλι, ο ίδιος τα εκτίμησε 286.000 ευρώ. 286.000 ευρώ. Ο κύριος Ιωσήφ Ρουσανίδης τα εκτίμησε, ο κύριος Ιωσήφ Ρουσανίδης τα αγόρασε, ο κύριος Ιωσήφ Ρουσανίδης τα έλειωσε, ο κύριος Ιωσήφ Ρουσανίδης τα μετέτρεψε σε κοσμήματα για την υψηλή κοινωνία και τα πούλησε. Εμείς πού ήμασταν τώρα? Μέσα στο ράσο του Θεοφάνη και τα ξέρουμε με τόσο λεπτομέρειες, ή είμαστε κρυμμένοι πίσω από μια καρέκλα του Ρουσανίδη και τα βλέπαμε? Όχι. Όταν τελείωσε κύριε Μεταξά αυτή η αγοροπολισία, ο Θεοφάνης είτε σε ιδίες συναντήσεις με τον Θεόφιλο είτε δια εμβασμάτων του έδωσε τα χρήματα. Δηλαδή επισκέφθηκε ο Θεόφιλος την Αθήνα, στον Πανάγιο Τάφο, τον φωνάζει ο Θεοφάνης και του λέει Πατριάρχα, ελάτε λίγο να σας πω, τι θέλεις παιδί μου? Πάρε 140.000 ευρώ μετρητά. Τα πήρε ο Θεόφιλος, τα βάλε στη βαθιά τσέπη, γιατί προέρχονται από αυτό. Όταν πήγε ο Θεοφάνης για το Άγιο Φως, του είπε σε μια γωνία, Πατριάρχη, παρακαλώ, πάρε 50.000 ευρώ. Τα νούμερα που σας λένε πραγματικά προέρχονται από αυτά. Αυτά μας σε 6 μήνες. Όταν τελείωσε η αγοροπολισία, προκειμένου ο Θεοφάνης να είναι καθαρός, του λέει ο Θεόφιλος, αγόρι μου, δεν κάνεις και ένα χαρτί? Αυτό είναι. Να μου γράφεις τι ακριβώς έγινε, πού πουλήθηκαν, πόσο πουλήθηκαν, ποιος μας βοήθησε, ποιος τα πήρε, ποιος τα έδωσε, γιατί έχει μαθευτεί θέμα εδώ στα Ιεροσόλυμα και μου ζητάνε εξηγήσεις. Βεβαίως. Και φτιάχνει λοιπόν μία επιστολή 3 σελίδες ο Θεοφάνης και τη στέλνει στα Ιεροσόλυμα, δηλαδή στον Πατριάρχη. Όλες αυτές οι λεπτομέρειες που σας λέω αναγράφονται σε αυτήν εδώ την επιστολή. Τα ποσά που έδωσε, η αριθμή των επιταγών, ο τρόπος που πήγε στο Λαλαούνι, οι σακούλες που κουβάλαγε, ο νεαρός που ήταν μαζί του, όλα περιγράφονται εδώ. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη αξία όμως είναι να δείτε, πέρα τον τρόπο που έγινε αυτή η εκποίηση, εν μια νυχτή, κάτω από τουλάχιστον δική μου δημοσιογραφική προσέγγιση αδιαφανή διαδικασία, διότι εμείς καλέσαμε εδώ απόψε να είναι ο έξαρχος να μας πει τι ακριβώς έγινε, πώς είναι δυνατόν από τις θηρίδες να κατευθύνεσαι κατευθείαν σε ένα κοσματοπόλι,
Γιατί δεν έκανες μια δημόσια πρόσκληση ενδιαφέροντος? Γιατί δεν πήγες στην Τράπεζα της Ελλάδος να έχεις τεχνική εκτίμηση των κοσμημάτων? Γιατί. Στην Τράπεζα της Ελλάδος σε ορκωτό εκτιμητή. Όχι, στην Τράπεζα της Ελλάδος, ο οποίος πουλάει και χρυσά. Αυτό εννοώ. Αυτό δεν λογίζεται. Ας πήγαινε όπου ήθελε, όχι στο Λαλαούνι, κύριε Ιγνατίου. Δεν το ξέρω αυτό. Δηλαδή, είτε στον Ιγνατίου ερχότανε. Τι δεν ξέρετε, ότι πήγε στο Λαουνί? Όχι, αυτά τα λέει μέσα στο έγγραφο που έχετε. Που υπογράφει, και θα το δείτε, που υπογράφει τώρα, ο κύριος είναι ότι δεν έχει γίνει Θεοφάνης, ότι δεν υπάρχει εκτίμηση από ορκωτό εκτιμητή. Αυτό καταλάβατε μόνο? Μέχρι τώρα αυτό. Όχι, δεν καταλάβατε ότι αυτός που πήρε τα κοσμήματα δεν τα κατέγραψε τι πήρε? Αυτό είναι. Επειδή δεν υπάρχει αυτή η ορκωτή εκτίμηση. Όχι πόσο κάνουνε. Όταν τα πήρε από τις θηρίδες, 2 θηρίδες, δεν κατέγραφε κανένας τι πήρε από εκεί μέσα. Το καταλάβατε αυτό? Ναι, προσέξτε. Δεν λέτε ότι ο έξαρχος έκλεψε. Ούτε αφήσετε να απολυθεί. Όχι. Εγώ θέτω ερωτηματικά που προφανώς αύριο η δίωξη οικονομικού εγκλήματος οφείλει να ερευνήσει το κομμάτι που αφορά το λαθρεμπόριο χρυσού. Ο εισαγγελέας οφείλει να διερευνήσει τις ποινικές ευθύνες και η Εκκλησία οφείλει να διερευνήσει την ενδεχόμενη συμπεριφορά εκκλησιαστικού δικαίου του Θεοφάνη. Έτσι όπως τα λέτε. Και πάνω απ' όλα οι πιστοί οφείλουν, κύριε Καραθάνο, να γνωρίζουν που πάνε τα τάματά τους. Καταλάβατε, κύριε Μεταξά? Πάμε να δούμε, σας παρακαλώ πολύ, πάντα τώρα από εδώ και πέρα, μόνο ότι υπάρχει σε αυτή την επίσημη επιστολή, η οποία επεξηγεί αυτό που σας είπα πριν, που έστειλε δηλαδή ο Θεοφάνης, ο τότε έξαρχος, όχι ο σημερινός, στον Θεόφιλο, τον σημερινό πατριάρχη, για να του εξηγήσει εν ολίγης πώς ακριβώς δόθηκαν τα χρήματα, ποιοι μας βοήθησαν και τι έγινε. Πάμε παρακαλώ. Ας δούμε όμως αναλυτικά την κατάσταση με τα κοσμήματα που φυλάσσονταν στην Εθνική Τράπεζα επ' ονόματι του Αρχιμανδρίτη Χρυσάνθου Τσαβολάκη και προερχομένων εκ της προσκυνήσεως της εικόνος της Παναγίας Ιεροσολυμητήσης κατά την μεταφορά αυτής της Ελλάδα το έτος 2003. Η περιγραφή ανήκει στον πρώην έξαρχο του Παναγίου Τάφου Θεοφάνη, αφού κατά την αφαίρεση των κοσμημάτων από τις θηρίδες δεν ήταν κανένας άλλος παρόν. Δαχτυλίδια 14 καράτια 9 κιλά και 850 γραμμάρια. Αλυσίδες λαιμού 14 καράτια 8 κιλά και 600 γραμμάρια. Αλυσίδες χειρός και μπρασελέ 14 καράτια 4 κιλά και 550 γραμμάρια. Βραχιόλια 14 καράτια 3 κιλά και 500 γραμμάρια. Σταυρί 14 καράτια 7 κιλά και 800 γραμμάρια. Σκουλαρίκια και μικρά μενταγιόν 14 καράτια 1 κιλό και 750 γραμμάρια. Χρυσά διάφορα 18 καράτια 7 κιλά και 150 γραμμάρια. Χρυσά διάφορα 12 καράτια 200 γραμμάρια. Χρυσά διάφορα 8 και 9 καράτια 1 κιλό και 450 γραμμάρια. Χρυσά νομίσματα από κοσμήματα 22 καράτια 100 γραμμάρια. Χρυσά διάφορα 18 καράτια 150 γραμμάρια. Χρυσά διάφορα 14 καράτια 4 κιλά και 300 γραμμάρια. Χρυσά διάφορα 8, 9, 10 και 12 καράτια 1 κιλό και 350 γραμμάρια. Σύνολο 40 κιλά και 750 γραμμάρια. Βεβαίως ο πρώην έξαρχος προχωρά και σε άλλες λεπτομέρειες σχετικά με το βάρος και την ποιότητα των κοσμημάτων. Έτσι διαβάζουμε ότι στο βάρος των 40 κιλών και 750 γραμμαρίων συμπεριλαμβάνονται οι πλαστικοί φάκελοι καθώς και σιδερένιες παραμάνες δια την διευκόλυνση της συσκευασίας εις διαφόρους κατηγορίας εις καράτια και αντικείμενα. Σύμφωνα με τα μαθηματικά του πρώην έξαρχου του Παναγίου Τάφου, από τα 40 κιλά και 750 γραμμάρια, μετά την επεξεργασία καθαρισμού και τήξεως, έμειναν 19 κιλά και 235 γραμμάρια καθαρός χρυσός 24 καρατίων. Δηλαδή, αν καταλάβαμε καλά, νάιλον σακούλες και παραμάνες ζυγίζουν 20 κιλά. Ποιος διαβεβαιώνει ότι στις θηρίδες υπήρχαν τα κοσμήματα που περιγράφονται από τον πρώην έξαρχο? Γιατί δεν υπάρχει πρακτικό καταμέτρησης των κοσμημάτων? Λοιπόν, για δώστε μου το έγγραφο τώρα εδώ. Έχει γίνει φίλο και φτερό το έγγραφο εδώ. Δύο βλέπουμε και εμείς δεν διαβάζουμε. Το έχει πάρει ο ρεπόρτερ κύριος Ιγνατίου στο χέρι και λέει ο Θεός να μας φυλάξει. Λοιπόν, ακούστε τώρα κυρίες και κύριοι, γιατί μιλάμε για πλιάτσικο. Επί της ουσίας πρόκειται για πλιάτσικο που δεν έχει ξανασυμβεί. Εγώ να πω ότι ο Θεοφάνης είχε τις καλύτερες των προθέσεων.
ένας άγιος άνθρωπος, αφελής, άπειρος, αμαθής, να ανεβαίνει τη σταδίου με 2 σακουαγιάς, με το λαχανιασμένο νεαρό που συμπληρώνει ο κύριος Λέτσας, γιατί είχε την εντολή από τον Θεόφιλο, βρες μου λεφτά αύριο το πρωί, δεν έχουμε χρήματα στο Πατριαρχείο. Θυμάστε, τότε είχε γίνει αυτή η μεταπήδηση μεταξύ Ειρηναίου και Θεοφίλου. Ο ένας έλεγε ότι ο ένας πήρε τα λεφτά ή όχι, δεν μας αφορούν εμάς αυτά, άρα το Πατριαρχείο κατά τον Θεόφιλο δεν είχε χρήματα. Και από όπου μπορούσε να μαζέψει χρήματα ο Θεόφιλος μάζευε. Κάπως έτσι τηλεφώνησε στον Θεοφάνη και του λέει: στην Αθήνα τράβα στις τράπεζες, άνοιξε τις θηρίδες, είσαι ο νόμιμος εκπρόσωπος, ό,τι έχει πουλατό, στείλε μου τα λεφτά. Μάλιστα. Και ερχόμαστε τώρα στην πρακτική. 40 κιλά χρυσό, πηγαίνει ο Θεοφάνης στις θηρίδες, ανοίγει τις θηρίδες, τραβάει με τις χούφτες, ρίχνει μέσα σακουαγιάς. Τι είπατε, πρακτικό? Όχι. Πρακτικό καταγραφής, το τι βρέθηκε μέσα δεν υπάρχει. Πέρα του γεγονότος ότι θα έπρεπε να υπάρχει πρακτικό εισόδου των κοσμημάτων μες στις θηρίδες. Δηλαδή, αυτός που τα έβαζε κάποτε μες στις θηρίδες θα πρέπει στην αρχιγραμματεία του Πανάγιου Τάφου, κύριε Ιγνατίου, να έχει ένα πρακτικό αυτών που μπήκαν. Συμφωνούμε. Τέτοιο πρακτικό και για να βγουν από την εκκλησία μια στιγμή. Αφήστε, μην μπαίνετε σε λεπτομέρειες. Πάμε στην ταμπακέρα, κύριε Ιγνατίου. Στην ταμπακέρα πάμε τώρα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει πρακτικό για τα κεριά, κύριε Σπίνο. Πρακτικό για το τι μπήκε μέσα στις θηρίδες, σας λέω εγώ επισήμως, δεν υπάρχει. Και καλά, χάθηκε. Γιατί έγινε αυτή η αλλαγή Ειρηναίου, Θεοφίλου, τέλος. Πρακτικό, βρε καλέ Θεοφάνη, σεβασμιότατε Άγια, να κάνω και το σταυρό μου. Όταν τα έπαιρνες από τις θηρίδες, γιατί δεν κατέγραψες? Δείτε σας παρακαλώ πολύ, να το δούμε με την βοήθεια της Μαρίας Πολυζωίδου στο πλάσμα, να το δούμε σε full screen, σε όλη την οθόνη, την κατάσταση που περιγράφει τα δαχτυλίδια της αλυσίδας λαιμού. Να δείτε, κυρίες και κύριοι, ότι τα περιγράφει με διαδικασία κιλών. Όχι, όχι, θέλουμε την πρώτη σελίδα, αυτό εδώ παρακαλώ να δούμε, με τα είδη και με τα κιλά που ζυγίζει το καθένα. Από το προηγούμενο βίντεο, ναι. Προσέξτε. Δαχτυλίδια 14 καρατίων, όχι πόσα δαχτυλίδια είναι, 1324, που μια σοβαρή διαδικασία καταμέτρησης, βρε αδέλφια, πουλάτε τάματα, την ψυχή των Ελλήνων πουλάτε κοσμήματα, εκποιείτε ψυχές, δάκρυα, αίμα και τα μεταφέρετε σε κιλά. Πάμε να δούμε παρακαλώ πολύ και να το βλέπουν οι τηλεθεατές στην οθόνη τους. Δείτε, είδος δαχτυλίδια 14 καρατίων, σύνολο περίπου 10 κιλά, 9 κιλά 850 γραμμάρια. Και εγώ ρωτάω εσάς, πόσα δαχτυλίδια είναι για να ζυγίζουν 10 κιλά? Σας ρωτώ, κύριε Βαθιώτη. Καμία χιλιάδα. 1000 δαχτυλίδια. 1000 ψυχές χριστιανών γονάτισαν μπροστά στην εικόνα, άφησαν το ιστέρημά τους, δάκρυσαν, προσευχήθηκαν και αυτό το δαχτυλίδι το πήρε ο Θεοφάνης και το έλειωσε. Και εγώ σας ρωτώ, σας παρακαλώ κύριε Λέτσα, εγώ σας ρωτώ, μία σοβαρή καταγραφή. Ό,τι έγινε έγινε. Γιατί είχαμε ανάγκη από χρήματα. Ό,τι έγινε έγινε. Κακώς έγινε. Ό,τι έγινε έγινε, κύριε Ματαξά. Μία σοβαρή καταγραφή, κύριε Καραθάνο, λέει 10 κιλά δαχτυλίδια ή τόσα δαχτυλίδια. Με αυτές τις πέτρες, αυτού του είδους, αυτής της αξίας. Η ουσία της πράξης όμως δεν έχει να κάνει. Δηλαδή, αν έλεγε 1000 δαχτυλίδια ή 9 κιλά δαχτυλίδια, είναι πράξη ηθική? Όχι, αυτή. δείχνει τη διαφάνεια των προθέσεων. Προσέξτε, το δαχτυλίδι δεν μετριέται με την αξία που ζυγίζει το καράτι. Διότι αν εγώ, κύριε Καραθάνο, έχω ένα. Ήθελαν κάποια χρήματα για το Πατριαρχείο. Και με αυτόν τον τρόπο, βρήκαν αυτόν τον τρόπο, πάρτε αυτά και ό,τι μου δώσεις. Τα χρήματα μπήκαν στο Πατριαρχείο. Τώρα αστείευεστε, πάρτε αυτά και ό,τι μου δώσεις. Αυτό γίνεται στο καφενείο του Τσούτσουρα, στη Δάφνη. Στην ταβέρνα, μάλλον. Δεν έχει καφενείο άνθρωπος. Δεν γίνεται στον Πανάγιο Τάφο. Αν ο Πανάγιος Τάφος, κύριε Καραθάνο, λειτουργεί έτσι, να το μάθουμε κι εμείς και να ξέρουμε ότι δεν πηγαίνουμε σε Πανάγιο Τάφο, πάμε σε κάτι άλλο. Πάντως, πάμε να δούμε παρακαλώ τον πίνακα σε full screen για να διαβάζουμε, να βλέπει ο κόσμος. Τι είπατε, κύριε Λετζά? Λέω ότι η αναλογία σε χίδιν εμπόρευμα είναι σε κιλά. Πάντα έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Δαχτυλίδια περίπου 10 κιλά. Αλυσίδες λαιμού 14 καράτια, 8 κιλά 600 γραμμάρια. Περίπου πόσες, κύριε Ιγνατίου, αλυσίδες λαιμού είναι αυτές?
Κάμια 400 αλυσίδες. Περίπου. Πάμε παρακάτω. Εδώ δεν έχουμε πρόβλημα στις αλυσίδες, δεν μου παρότι είναι βαριές. Πάμε τώρα στους σταυρούς. Τα πάμε λοιπόν 1, 2, 3. Πάμε στο 5. Σταυρί. 14 καράτια, περίπου 3 κιλά, 2.800. Ξέρετε περίπου πόσοι σταυροί είναι 2.800 σε σταυρί? Όταν ο κάθε σταυρός δεν ζυγίζει πάνω από 18-20 γραμμάρια. Ξέρετε κύριε Καραθάνο πώς είναι? Περίπου γύρω στις 2.500 σταυρούς. Εντάξει. Όχι. Πολύ, ούτε 100 σταυρί. 140. Πλάκα κάνετε τώρα. 140 σταυρί. 2.800. Α, 2.800, ναι. 140 σταυρί. Πολύ ωραία. Προσέξτε. Σταυρί. Ούτε τι σχήματα είναι, ούτε τι αξία έχουν, ούτε τι πέτρες έχουν πάνω. Είναι χίδιν εμπόρευμα, έτσι. Χίδιν, έτσι, πολύ ωραία. Πάμε ξανά. Εδώ δεν έχουμε χίδιν εμπόρευμα όμως, γιατί λοιπόν, κάποια από αυτά μπορεί από μόνα τους να είναι ένα συγκεκριμένο κόσμημα που δεν πάει με τα κιλά. Ναι, και είναι κάτι ιερό. Και γι' αυτό πρέπει να έχει καταγραφεί. Όπως το λέτε. Όλα αυτά λοιπόν κυρίες και κύριοι, όλα αυτά κυρίες και κύριοι έπρεπε να έχουν καταγραφεί 1 προς 1. Ένας που σέβεται, παρακαλώ κύριε Λέτσα, ένας που σέβεται, κύριε Λέτσα έχει μια άποψη ότι έπρεπε να είναι με το φτιάρι. Δικαίωμά του είναι. Εμείς έχουμε. Εντάξει, έχετε τύχει σε παρόμοια αντίστοιχη διαδικασία. Εσείς δικηγόροι τυχαίνετε σε πολλές διαδικασίες. Εμείς μπορούμε να θέλουμε άλλη διαδικασία να γίνει. Πώς το έχετε κάνει, ένα λεπτό. Χωρίς πέτρες, χωρίς το έχει κάνει με το φτιάρι. Πώς το έχετε, ένα λεπτό. Λοιπόν, παρακαλώ για να συνεχίσουμε. Πώς έχει γίνει αυτή η διαδικασία? Με το φτιάρι σας λέει, με ένα φτιάρι. Με το φτιάρι. Διαδικασία που ακολουθεί και η Παναγία του Στήνου σε κιλά πηγαίνει. Λοιπόν, όταν δεν έχει, αυτό που έχει αξία, πέτρες, όταν δεν έχει ιδιαίτερα σκαλίσματα, δεν γίνεται όμως. Δεν γίνεται ένας πληστηριασμός. Δεν γίνεται πληστηριασμός. Δείτε το ρεπορτάζ και βάλτε συμπέρασμα. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Αυτά τα 40 κιλά χρυσό ήταν μέσα τα δαχτυλίδια, τα διάφορα, τη μαλφή κύριε Μεταξά, σε σακούλες που ήταν πιασμένα με παραμάνες για να μην πέσουν. Αφαίρεσαν τις παραμάνες, αφαίρεσαν τις σακούλες και ξαφνικά τα 40 κιλά γίνανε 20. Εντάξει, το έγραφο γράφει κάτι ακόμα μια στιγμή. Περιμένετε, το έγραφο θα το διαβάσουμε. Τι είπατε? Και αφού γίνανε 20 όχι, μη βιάζεστε, δεν ξέρετε το ρεπορτάζ, μη βιάζεστε. Όχι, εγώ λέω τι γράφει το έγγραφο. Μη βιάζεστε, θα δείτε τι γράφει το έγγραφο, μη βιάζεστε. Επειδή βιάζεται ο κύριος Ιγνατίου, έχει μια διάθεση. Ξέρετε, με την Εκκλησία, όλοι οι φίλοι οι πολιτικοί θέλουν να είναι, γιατί εκείνοι σταυροί, εκείνοι οι ψήφοι. Κανένας δεν θέλει να πειράζει, κανείς δεν θέλει να πειράζει τους σταυρούς. Όχι τους σταυρούς, αυτούς τους πειράξανε, τους λαιλατίσανε, τους εκπίσανε. Όλα αυτά κυρίες και κύριοι έγιναν χωρίς απολύτως καμία διαδικασία εκποίησης με ανοιχτό πληστηριασμό. Δηλαδή, κάνεις μια ανακοίνωση και λες κύριοι, καλώ τους χρυσοχώους, εφόσον εσύ έχεις πάρει εκτιμητές τιμές, παρακαλώ, και λες την Τετάρτη το βράδυ στο Πατριαρχείο, στην Εξαρχία, εδώ στο Έξτρα, θα γίνει αυτός ο πληστηριασμός. Και έρχονται 100 άνθρωποι και χτυπάνε το καμπανάκι και λένε εγώ δίνω 1.000 ευρώ, 2.000 ευρώ. Θεοφάνη μου, αγαπημένε σεβασμιότατε, τα πήρε σε βαλίτζες και τα πήγε στον κύριο Ρουσανίδη. Δείτε κυρίες και κύριοι το επόμενο βίντεο και θα σας πω σε λίγο γιατί έγινε μέγα λαθρεμπόριο χρυσού και διακίνηση μαύρου χρήματος. Δείτε το επόμενο βίντεο. Στο έγγραφο ντοκουμέντο που αποκαλύπτουμε απόψε, ο έξαρχος του Παναγίου Τάφου περιγράφει με λεπτομέρειες πώς καταμερίστηκαν τα χρήματα που εισπράχθηκαν από την πώληση του χρυσού. Μας ενημερώνει δε ότι τα 19 κιλά και 235 γραμμάρια πωλήθησαν προς 15.131 ευρώ το κιλό και εισεπράχθη το ποσό των 291.050 ευρώ. Αφαιρεμένων των εξόδων 10.000 ευρώ, εισεπράχθη το ποσό των 281.050 ευρώ. Εισπράξεις της αξιοποιήσεως εγένοντο κατά διαστήματα. Η συνολική αξιοποίηση απέφερε τελικώς το ποσό των 286.050 ευρώ. 12 Σεπτεμβρίου 2006, έμβασμα μέσω Εθνικής Τραπέζης 100.000 ευρώ. 5 Οκτωβρίου 2006, ιδιοχείρο στο Μακαριωτάτο, 140.000 ευρώ. 15 Νοεμβρίου 2006, έμβασμα μέσω Εθνικής Τραπέζης, 25.000 ευρώ. 27 Νοεμβρίου 2006, έμβασμα μέσω Εθνικής Τραπέζης, 15.000 ευρώ. 6 Δεκεμβρίου 2006, ιδιοχείρο στο Μακαριωτάτο, 6.050 ευρώ. Σύνολο 286.050 ευρώ. Πώς είναι δυνατόν το ίδιο πρόσωπο να εκτιμάει τα κοσμήματα και το ίδιο να τα αγοράζει?
Είδατε, κυρίες και κύριοι, πόσο ο Θεόφιλος πήρε τα χρήματα στην τσέπη του. Ιδιοχείρος. 140.000, σε 10 μέρες 50.000, με έμβασμα 40.000, 50.000. Το ερώτημα που προέκυψε είναι σαφέστατο. Πώς είναι δυνατόν ο Ρουσανίδης, και θα σας πω τώρα ποιος είναι ο κύριος Ιωσήφ Ρουσανίδης, να εκτιμάει τα κοσμήματα και ο ίδιος να τα αγοράζει. Δηλαδή, αν έρθει σε μένα ένας να πουλήσει ένα αυτοκίνητο, τι θα του πω, ότι είναι πάρα πολύ καλό? Θα του πω σαράβαλο είναι. Να σου δώσω 100 ευρώ να το πάρω. Γιατί είμαι κακοπροαίρετος, έτσι δεν είναι? Εγώ λέω ότι ο κύριος Ρουσανίδης ήταν ο πιο καλοπροαίρετος. Να εξετάσουμε όμως τώρα ποιος είναι ο κύριος Ρουσανίδης. Ο κύριος... Οι πιστοί δεν τάζουν. Γιατί βιάζεστε, παιδιά? Λοιπόν, ο κύριος Ρουσανίδης την εποχή εκείνη είναι, κύριοι, συνταξιούχος. Αυτό δεν είναι αμάρτημα. Το έχεις πει πολλές φορές. Δεν είναι αμάρτημα. Όχι, είναι αμάρτημα γιατί δεν έχεις βιβλία. Βιάζεστε, κύριε. Κύριε Εγνατίου, βιάζεστε και εκτίθεστε αφάνταστα. Βιάζεστε και εκτίθεστε αφάνταστα. Ο κύριος Ρουσανίδης την εποχή εκείνη που τα αγοράζει είναι συνταξιούχος. Το λες γιατί δεν έχει βιβλία. Αυτό είναι. Μη βιάζεστε. Δεν έχει παραστατικά. Συνεπώς, πώς αγόρασε 40 κιλά χρυσό? Έγινε λαθρεμπόριο. Είναι απλά τα πράγματα, κύριοι τους ΔΟΕ. Όταν μπήκανε στο εργαστήριό του δια του Παναγίου Τάφου 40 κιλά χρυσό, με ποια τιμολόγια τα αγόρασε, με ποια παραστατικά έμειναν μέσα στο εργαστήριό του, με ποια διαδικασία ξεκίνησε να τα λιώνει, και το πολύ βασικό, πώς έβγαλε από το σιρτάρι του 300.000 ευρώ και τα έδωσε? Κάτω από ποια διαδικασία πληρωμής? Δηλαδή, οι 300.000 ευρώ τι πλήρωσε? Μαύρα λεφτά. Βλέπετε λοιπόν σε τι περιπέτεια μπήκε ο Πανάγιος Τάφος, γιατί κάποιοι ήθελαν να εκποιήσουν, κάποιοι να πάρουν χρήματα και κάποιοι να γεμίσουν τις τσέπες τους με χρήματα. 300.000 ευρώ ο κύριος Ιωσήφ Ρουσανίδης άνοιξε το σιρτάρι και τα έδωσε. Μίλησα μαζί του. Έχω καταγεγραμμένες συνομιλίες. Και τι μου είπε? Εδώ πρόκειται δηλαδή για ένα ρεσιτάλ αφέλειας που δεν ξέρω αύριο πόσοι θα προλαβαίνουν να καταθέτουν στον εισαγγελέα. Μου λέει ο κύριος Ρουσανίδης, εγώ δεν είχα τόσα χρήματα. Πούλαγα και έδινα χρήματα. Πούλαγα και έδινα χρήματα. Ακούστε τώρα. Γι' αυτό είναι λαθρεμπόριο Χριστού, κύριε Μεταξά. Διότι ένας που δεν έχει παραστατικά και τιμολόγια, πώς πούλαγε? Μαύρα. Έδινε στον κύριο Μεταξά ένα χρυσό σταυρό και έπαιρνε 50.000 δραχμές. Πώς τα έπαιρνες, κύριε Ρουσανίδη? Με ποια απόδειξη? Δεν υπήρχε απόδειξη, αφού δεν είχες παραστατικά. Αφού δεν είχες φορολογική διαδικασία, ήσουν συνταξιούχος. Ερώτημα. Πώς πήρε, κύριε Βαθιώτη, κύριε Καραθάνο, ο Θεοφάνης 300.000 ευρώ? Με ποια παραστατικά? Και εγώ ρωτώ και φτάνουμε στο κρίσιμο ερώτημα. Πώς, Πατριάρχα Θεόφιλε, δέχτηκες να πάρεις 300.000 ευρώ χωρίς νόμιμη διαδικασία? Αυτό μας αφορά. Πώς ιδιοχείρος πήρες 140.000 ευρώ μέσα στον Πανάγιο Τάφο από τον Θεοφάνη? Έτσι λέει ο Θεοφάνης. Σου έδωσε 140. Σας έδωσε, μάλλον να μην καταργήσουμε και ισοπεδώσουμε τα πάντα. Σας έδωσε 140.000 ευρώ. Τα βάλατε στην τσέπη σας μέσα σε αυτό το μαύρο μεγάλο φόρεμα που φοράτε? Τι είναι? Άμφιο. Μην τα λέμε και όχι φόρεμα, με συγχωρείτε, κάνω λάθος. Ζητώ συγγνώμη. Ράσο. 140.000 ευρώ βάλατε μέσα. Δεν ρωτήσατε με ποιο παραστατικό? Πού είναι το τιμολόγιο? Τι μας έδωσε αυτός ο άνθρωπος? Και εγώ σας ρωτώ λοιπόν, κύριε Βαθιώτη, και θέλω, επειδή είστε άνθρωπος και θέλω και την άποψη του κυρίου Λέτζα, ειλικρινέστατος. Ένας χρυσοχός ο οποίος πουλάει και δίνει 300.000 ευρώ από το εμπόρευμα. Πόσο έχει βγάλει ακόμα? Αυτό δεν το ξέρουμε. Παρακαλώ, αφήστε, κύριε Λέτζα μου, αφήστε. Αν υπολογίσουμε ότι. Κύριε Βαθιώτη, θέλω την άποψή σας. Ναι, αν υπολογίσουμε ότι το εμπόριο του χρυσού είναι της τάξης, το κέρδος είναι της τάξης του 300% όπως φημολογείται, έχει βγάλει ένα. Όχι. Είναι υπερβολικά τα ποσά. Σας ακούμε, κύριε Λέτζα, πείτε μου εσείς. Πείτε μου εσείς πόσο είναι. Μήπως έβαλε την τσέπη του? Να σας πω κάτι. Ένα σταυρό. Κύριε Λέτζα μου, άποψη έχουμε συγκεκριμένη. Ένα σταυρό ο χρυσός κοστίζει. Ο κύριος Λέτζα στα αεροπή, ωραίο είναι, μ' αρέσει εμένα. 1.000 δραχμές, αν θέλετε, σε ευρώ, 60 ευρώ, και μπορεί να κοστολογηθεί 300 ευρώ.
Μα τώρα κύριε Καθάρο, καταλάβατε ότι σκέτο το πούλησε. Τι καταλάβατε? Τον μετέτρεπε σε κοσμήματα. Και σας ρωτώ, ένας που πουλάει κοσμήματα με μαύρη διαδικασία και τα πουλάει αξίας 300.000 ευρώ, πόσο υπολογίζετε το έχει βγάλει ακόμα? Να πω κάτι. Σας ρωτώ. Να πω κάτι. Έχει βγάλει πολύ περισσότερο. Και αν είναι σε αυτές τις διαδικασίες, αν έδωσαν αυτά τα δαχτυλίδια σε αυτούς τους οίκους των τηλεπωλήσεων που πουλάνε μέσα από τις τηλεοράσεις, δαχτυλίδια που βλέπουμε κάθε μέρα, ίσως να τα πουλήσαν σε πολύ μεγαλύτερες τιμές ως Μα αξιακά. δεν ξέρουμε τι έδωσε. Ακριβώς. Και προσέξτε τώρα ένα πάρα πολύ σοβαρό στοιχείο. Μέσα από το έγγραφο αυτό. Δεν με αφήνετε να μιλήσω. Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Λοιπόν, κοιτάξτε, δείτε. Μας ακούει κόσμος όμως, έχετε υπόψη. Όχι, μην πείτε ότι έβαλε κάτι την τσέπη το Ρουσανίδη. Γι' αυτό που δεν είπα εγώ, σίγουρα κερδοφόρα λειτουργήσε, αλλά υπάρχει και μια προσθέμενη αξία για τη μετατροπή ενός λιωμένου κομματιού χρυσού να το μετατρέψει σε νόμισμα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πληρώνονται. Ή να καρφωθεί επάνω μια πέτρα ή οτιδήποτε. Όλη αυτή η διαδικασία πληρώνει και πληρώνεται ακριβά. Θέλω να ξέρετε όμως ότι η μετατροπή ενός κομματιού χρυσού σε κόσμημα, η αναλογία τους είναι προς 1/3 όσον αφορά το τελικό βάρος του χρυσού. Χωρίς την εργασία την οποία. Επί της ουσίας τώρα πάμε. Έδωσε 300.000. Πόσα λέτε ότι έβγαλε? Μπορεί να έχει βγάλει ένας 300. Τουλάχιστον 1/1 είναι από 1/1 και πάνω. Άρα λοιπόν 600.000 ευρώ, κύριε Ματαξά, και θέλω να πω δηλαδή 200 εκατομμύρια δραχμές τα διακίνησε ο κύριος Ρουσανίδης με την άδεια του Θεοφάνη. 100 εκατομμύρια δραχμές. Δεν είστε εδώ. Αφού λέμε 600.000, 200 εκατομμύρια. 100 είναι 100. Μπράβο. 100 είναι 100 εκατομμύρια λοιπόν. 200 εκατομμύρια, κύριε Ματαξά. Ο κύριος Ρουσανίδης, όντας συνταξιούχος, δια της αδείας του κυρίου Θεοφάνη, διακίνησαν με λαθρέο τρόπο χρυσό, λαθρέος είναι, απλά ελληνικά μιλάμε, και μαύρο χρήμα. Πώς το βλέπετε? Μπορεί να έχει και αποδείξει και παραστατικά, συγγνώμη κύριε Ματαξά. Καλά, ναι. Και από άλλον συνεργάτη του, δεν το ξέρουμε αυτό. Θα βγάλετε και τη συνομιλία, κύριε Σπίνο, του Θεοφάνη? Όχι, του Χρυσοχώου. Όχι, σήμερα... δεν τα αφισβητεί ο Χρυσοχώος αυτό. Έχω μιλήσει 8 φορές μαζί του, δεν τα αφισβητεί. Δεν έχει συνεργάτη με παραστατικά. Ο Χρυσοχώος μου είπε ότι την υπόθεση αυτή το έκανε για να βοηθήσει την Εκκλησία, έβγαλε 10.000 ευρώ. Αυτό το γράφει μέσα στο έγγραφο αυτό που λέτε. Αυτό. Που μου δώσετε και διάβασα. Αυτό λέει, ότι έβγαλε 10.000 ευρώ. Και τα 300.000 τα έδωσε για να βοηθήσει την Εκκλησία και το όνομα του Ιησού Χριστού. Σας ξαναρωτάω. Επομένως, αυτό που λέτε και που σας είπε ότι ο στόχος ήταν να βοηθήσει την Εκκλησία και επομένως δεν υπάρχει συνεργάτης που έχει νόμιμα παραστατικά. Κανένας, δεν υπάρχει. Τελειωμένο είναι αυτό. Τελειωμένο είναι αυτό. Το ΣΔΟΕ ψάχνει δουλειά αύριο το πρωί. Έχουν δουλειά οι άνθρωποι. Δεν υπάρχει ΣΔΟΕ. Τι υπάρχει? Δεν υπάρχει. Το καταργήσατε κι αυτό? Καταργήθηκε την υπέλετη. Λοιπόν, πάμε κυρίες και κύριοι να ανακεφαλαιώσουμε. Πάμε να δούμε. Βλέπετε ότι είστε κολλημένος στο Πασόκ. Πάμε να δούμε. Στο προηγούμενο Πασόκ. Πάμε να δούμε κάτι. Πάμε να δούμε κάτι το οποίο για μας έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Είναι αργά, είναι και καλό είναι. Θα δείτε κυρίες και κύριοι στο επόμενο βίντεο, και παρακαλώ αυτό να ετοιμάσουμε, ότι πολύ μεγάλο μέρος των ταμάτων δόθησαν στο Θεόφιλο για να τα κάνει δώρα. Όπως σας το λέω. Για να τα κάνει δώρα. Αυτό δηλαδή που εσείς κάποιοι με πόνο ψυχής ακούμπησαν, ο Θεόφιλος τα είχε στην τσέπη, ρολόγια και άλλα, και τα μοίραζε δεξιά και αριστερά ως δώρα δημοσίων σχέσεων. Καταλάβατε, κύριε Ιγνατίου? Από ό,τι διάβασα κάποια ρολόγια ήτανε. Κάποια ρολόγια. Πώς το βλέπετε αυτό δηλαδή? Απαράδεκτο αυτό. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα το ένα, άλλο πράγμα το άλλο. Άλλο πράγμα το επόμενο, άλλο το παραπόμενο. Ακούστε, κύριε Σπίνο. Ό,τι και να μου λέτε. Ξέρετε, ο κόσμος τι θέλει, κύριε Ιγνατίου? Θέλει ειλικρίνεια. Και θέλει από αυτούς που αγαπάνε την Εκκλησία να σηκώνουν ανάστημα σε τέτοια ζητήματα. Αν όλοι κάνουμε το σταυρό μας και συγκαλύπτουμε γεγονότα, δεν κάνουμε δουλειά. Θα συνεχίζουμε να πηγαίνουμε στην Εκκλησία, θα συνεχίζουμε να κάνουμε το σταυρό μας, αλλά θα συνεχίζουμε με το δίχτυ του χεριού μας να δείχνουμε τους επίορκους. Ό,τι και να γίνει, ό,τι και να λέτε εσείς ή ό,τι και να λέει οποιοδήποτε, εγώ πάντα θα ακολουθώ τη συνείδησή μου. Είτε κάνω λάθος, είτε δεν κάνω λάθος. Δεν πρόκειται να πάω με το ρεύμα, δεν πρόκειται να πάω επειδή κάποιοι θεωρούν ότι έτσι είναι. Η συνείδησή μου λοιπόν λέει ότι το καταδίκασα σαν γεγονός, εφόσον δεν υπάρχει επίσημη εκτίμηση. Όλη αυτή η διαδικασία με ενοχλεί και μόνο στα διαδικασία,
πέρα από το παράτυπο της διαδικασίας, με ενοχλεί και σε διαδικασία. Τη γνωρίζω και σου λέω ότι με ενοχλεί. Πάμε να δούμε το βίντεο σας, παρακαλώ πολύ. Η διαδικασία είναι πέρα για πέρα παράτυπο. Που είναι, κυρίες και κύριοι, απόσπασμα. Δεν είναι μόνο αν πήρε του εγγράφου, τα ρολόγια όπως αναφέρεται στο έγγραφο. Που δείχνει ότι τα ρολόγια τα πήρε ο ίδιος ο Πατριάρχης και τα έκανε τώρα. Είναι αστεία υπεραγραφή καταρχήν. Όπως επίσης, είναι αστεία υπεραγραφή. Παρακαλώ κύριε Γνατίου, πρώτης ποιότητας, δευτέρας ποιότητας. Όπως επίσης κύριε Γνατίου, παρακαλώ. Μαϊμού δηλαδή ήταν, τι ήτανε. Όπως επίσης και ένα χρυσό ρολόι, το οποίο το φοράει ο ίδιος, το φοράει ο ίδιος στο χέρι του. Να δούμε πώς θα έχει πάρει. Πάμε να δούμε το βίντεο παρακαλώ. Μήπως είναι τα... Εγώ δεν φοράω ρολόι. Οι πιστοί δεν τάζουν στην Παναγία μόνο χρυσά δαχτυλίδια, βραχιόλια και αλυσίδες, αλλά και μαργαριτάρια, ρολόγια, ακόμη και ψεύτικα κοσμήματα. Τουλάχιστον αυτά προκύπτουν από την περιγραφή του πρώην έξαρχου του Παναγίου Τάφου, ο οποίος μας ενημερώνει και για την τύχη των συγκεκριμένων ταμάτων. Μαθαίνουμε δηλαδή πού κατέληξαν οι προσευχές των πιστών για ένα θαύμα. Λοιπά αφιερώματα, ασημένια διάφορα 7 κιλά και 800 γραμμάρια ευρίσκονται εν τη εξαρχία προς αξιοποίηση. Καλλιεργημένα μαργαριτάρια με χρυσά και επίχρυσα δεσίματα άνευ ιδιαιτέρας αξίας 850 γραμμάρια εδόθησαν αντίπληρωμής εις την πρώτη διαλογή των αφιερωμάτων. Ορολόγια χειρός σχετικώς καλά 650 γραμμάρια, ορολόγια χειρός δευτέρας ποιότητας 1 κιλό και 700 γραμμάρια, ορολόγια χειρός τρίτης ποιότητος 6 κιλά και 200 γραμμάρια παρεδόθησαν εις των μακαριότατων για να δοθούν ως δώρα. Κοσμήματα ψεύτικα 3 κιλά και 250 γραμμάρια, κολλιέ ψεύτικα 1 κιλό και 850 γραμμάρια ευρίσκονται εν τη εξαρχία. Σύνολο 22 κιλά και 300 γραμμάρια. Λοιπόν, είδατε κυρίες και κύριοι ότι η ρολόγια λέει δεύτερης ποιότητας. Ποιος τα έκρινε αυτά? Το δικό μου πόνο, την ψυχή τη δική μου που αυτό είχα και αυτό ακούμπησα στην εκκλησία, το κρίνατε εσείς κυρία Θεοφάνη και κύριε Ρουσανίδη δεύτερης ποιότητας? Αυτό είχα. Για μένα αυτό μπορεί να ήταν όλη η περιουσία μου, το συναίσθημά μου, η καρδιά μου. Και το ακούμπησα γιατί ήθελα να το τυλίξω με μια προσευχή. Για το παιδί μου, για τη μητέρα μου, για τον πατέρα μου. Και εσείς αυτό το χαρακτηρίσατε δεύτερης ποιότητας και τα έβαλε στην τσέπη του ο Θεόφιλος και τα μοίραζε δώρα. Εμείς κυρίες και κύριοι δημοσιογραφικά και μόνο έχουμε εντοπίσει μερικά ερωτήματα. Αυτά τα ερωτήματα θέλουμε μαζί σας να τα μοιραστούμε. Και αν κρίνουν αύριο οι αρχές ότι αυτά τα ερωτήματα θέλουν περισσότερο διερεύνηση, εμείς είμαστε στη διάθεσή τους να τους δώσουμε ό,τι στοιχεία έχουμε στο φάκελο αυτής της υπόθεσης. Πάμε να δούμε παρακαλώ πολύ τα ερωτήματα και να τα βλέπουν και οι τηλεθεατές σε όλη την οθόνη. Ποια επιτροπή, παρακαλώ πολύ τα ερωτήματα και να έχετε το νου σας και μην βιάζεστε. Ποια επιτροπή συστήθηκε για την καταμέτρηση των ταμάτων? Το είπαμε εξ αρχής. Παρακαλώ πολύ, εάν το βίντεο δεν μπορείτε να το παίξετε, να μου πείτε να μην το παίζω. Να μην δείχνουμε βίντεο το οποίο εκθέτει αυτά που διαβάζουμε. Μπορούμε να το έχουμε έτσι όπως πρέπει ή δεν μπορούμε? Ωραία. Τα ερωτήματα αυτά λοιπόν τα θεωρούμε πάρα πολύ σοβαρά ως προς τη δημοσιογραφική τους προσέγγιση και μόνο. Εμείς κύριε Μεταξά ούτε εισαγγελείς είμαστε, ούτε ανακριτές είμαστε, ούτε τίποτα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο ερώτημα. Γιατί ο έξαρχος πήγε μόνος του στις θηρίδες? Με ποιον πήγε? Έγινε επιτροπή? Δεν έγινε επιτροπή? Πού καταμετρήθηκαν? Ποιος τα καταμέτρησε? Απλά πράγματα είναι. Πάμε στο επόμενο ερώτημα παρακαλώ πολύ. Πού μεταφέρθηκαν τα κοιμήλια από τις θηρίδες και πού φυλασσόντουσαν? Αντιλαμβάνεστε ότι ο κάθε κακοπροαίρετος θα μπορεί να μιλήσει, κύριε Λέτζα, για αλλαγές κοσμημάτων. Βάλαμε τα ψεύτικα, βγάλαμε τα γνήσια. Ρωτώ, κοσμήματα τέτοιας αξίας τα πήραμε σε σάκους και ανεβαίναμε τη σταδίου, κύριε Γναντίου? Πήγανε κάπου, φυλαζόντουσαν κάπου, κάποιος είχε την εχέγγυα ασφάλεια αυτών των κοσμημάτων? Απλά πράγματα. Πάμε στο επόμενο παρακαλώ πολύ. Πώς είναι δυνατόν ο συνταξιούχος Χρυσοχώος να εκτιμά και στη συνέχεια να αγοράζει τα κοσμήματα? Και συνταξιούχος να μην ήταν πάλι το ίδιο το ερώτημα? Όχι. Εάν το συνταξιούχος έχετε κολλήσει εκεί, διότι εδώ, είστε, εδώ είστε αλλά δεν είστε εδώ.
Ο συνταξιούχος, κύριε Ιγνατίου, δεν έχει παραστατικά. Δεν έχει βιβλία. Δεν το καταλαβαίνετε αυτό? Συμφωνούμε. Τότε λοιπόν είναι δύο ερωτήματα. Βεβαίως είναι. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχει συνταξιούχος που το κάνει αυτό? Συνταξιούχος από μόνο του είναι ερώτημα, λοιπόν. Και το δεύτερο είναι πώς αυτός που αγοράζει εκτιμά. Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Να σας πω, και αν δεν είναι συνταξιούχος, δηλαδή θα έπρεπε να κόψει παραστατικό? Θα το κόβε? Όχι, θα έπρεπε. Αλλιώς θα κάνει λαθρεμπόριο. Είναι πάρα πολύ απλό. Πάμε στο επόμενο ερώτημα, παρακαλώ πολύ. Δεν έχουμε άλλο? Πολύ ωραία. Έχουμε, ωραία. Πώς διακινήθηκαν τα κοσμήματα, γιατί βιάζεται ο κύριος Ιγνατίου, αυτή η βιασύνη θα σας φάει εσάς, από έναν συνταξιούχο χωρίς παραστατικά? Αυτό εμείς. Όχι, αλλά να έχετε το νου σας στο επόμενο βήμα για να μην σκοντάψετε στο μεθεπόμενο. Τότε ξέρετε τι κάνουμε? Δεν έχουμε αυθορμητισμό, δεν λέμε αυτά που πιστεύουμε και κάνουμε διπλωματική εργασία. Αυτό, κυρίες και κύριοι, για μας ονομάζεται λαθρεμπόριο χρυσού. Λοιπόν, θέλω τον κύριο Λέτζα να μου πει αυτά που νομικά επισημαίνει ότι ενδεχομένως να χρειάζεται διερεύνηση περαιτέρω, με δύο κουβέντες, κύριε Λέτζα. Κύριε Σπίνο, νομίζω από αυτά που συζητούσαμε με τον κύριο συνάδελφο, τον κύριο Λέτζα, στο διάλειμμα, ότι είχε και παρόμοια περίπτωση, άρα θεωρείται και ειδικός επί του θέματος να μας πει. Παρακαλώ, κύριε Λέτζα. Επί της διαδικασίας δηλαδή. Δεν έχουμε χρόνο, παρακαλώ, κύριε Λέτζα. Η διαδικασία στα πλαίσια μιας διαφάνειας, η οποία πρέπει να έχει και η εκκλησιαστική περιουσία, έχει να κάνει ως εξής. Έχουν συσταθεί, χωρίς αυτό να είναι κάτι το οποίο είναι δεδομένο, επιτροπές οι οποίες καταγράφουν όλα τα... Πάμε στο συγκεκριμένο, κύριε Λέτζα, μην απλώς εδώ δεν φαίνεται ότι υπάρχει επιτροπή. Τώρα δεν ξέρω ποια διαδικασία ακολουθεί ο Πανάγιος Τάφος. Εκεί πρέπει να διερευνηθεί αυτό το κομμάτι, εάν υπήρχε διαδικασία και δεν ακολουθήθηκε. Δεύτερον, νομικά μιλάμε τώρα. Καθαρά. Υπάρχει διαδικασία γενικότερα στην εκκλησιαστική. Δεν είναι υποχρεωτική. Δεν είναι υποχρεωτική, δεν ξέρω αν ακολουθήθηκε. Γι' αυτό σας λέω και πάω γρήγορα. Το επόμενο ερώτημα που αναφέρεται στο θέμα το τι έχει να κάνει με τον συνταξιούχο χρυσοχό, ο οποίος παίρνει αυτά τα κοσμήματα τα οποία τα αγοράζει, είναι σαφές ότι υπάρχει μια φορολογική παράβαση. Είναι φορολογική παράβαση η οποία έχει να κάνει ενδεχομένως και με λαθρεμπορία και επίσης όλη αυτή η διαδικασία του να χυθεί το μέταλλο και να γίνει από 14, 24 ή να μετατραπεί, σημαίνει ότι υπάρχουν αντίστοιχα παραστατικά, ότι πρέπει να υπάρχουν παραστατικά τα οποία αναφέρονται σαν διακίνηση και να μπορούν να γίνουν μετατραπές. Και παραστατικό της διαδικασίας του χυσίματος μετάλλου. Υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες. Απλά το εξηγώ γιατί εσύ το λες ως γνώση. Συνέχεια δηλαδή παραστατικά μέχρι να γίνει ένα κόσμημα. Δεν γίνεται το μέχρι να πουληθεί στο κάποιο κύριο. Το χρυσάφι δεν γίνεται έτσι και λέμε το χύνουμε και το... Λεπτομέρειες είναι αυτό. Και μέχρι να πουληθεί στον κύριο Μεταξά ένα σταυρός. Δεν λεπτομέρειες. Και μέχρι να φτάσει στο σημείο εγώ, εσείς, ο κύριος να πάει εκεί πέρα και να πάρει κάτι. Και εκείνη την ώρα που να κοπεί και μια απόδειξη. Αφού δεν υπάρχει μαγαζί, κύριε. Προσέξτε, όλο αυτό, νύχτα μοιραζόντουσαν αυτά. Όλο αυτό αποτελεί μια περιγραφή μιας μαύρης διαδικασίας. Αυτό είναι σαφές. Άλλος θα το ψάξει, υπεύθυνη είναι η πρώην ΔΟΕ, ας πούμε, η οποία πρέπει να κοιτάξει το θέμα αυτό. Έχει και εισαγγελέα μέσα. Το γνωρίζετε πολύ καλά. Όσον αφορά τα θέματα τα άλλα τα οποία προκύπτουν, θέματα ηθικής τάξης για τον Πατριάρχη ή για τον Πατριάρχη Ιερουσαλήμου, για τον Έξαρχο, πιστεύω ότι υπάρχουν αρμόδια εκκλησιαστικά όργανα τα οποία έχουν και αυτή τη διαδικασία. Υπάρχουν πάνω απ' όλα οι πιστοί, κύριε Λέτζα. Δεν υπάρχει κανένα όργανο πάνω από τους πιστούς. Και οι πιστοί έχουν αποφασίσει, έχουν βγάλει άποψη. Και το κρίνω από το τηλεφωνικό κέντρο και από τα μηνύματα που μου δίνουν. Νομικά σας λέω και πάλι, ο πιστός δεν δικάζει. Ούτε εμείς δικάζουμε. Ο πιστός και ο ψηφοφόρος δικάζει όπως πρέπει και εκεί που πρέπει. Όταν πρέπει θα δικάσει. Ωραία. Αλλά θα δικάσει με τον τρόπο. Πάμε ένα λεπτάκι να ακούσουμε τον κύριο Μεταξά για να κλείσουμε γιατί δεν έχουμε χρόνο. Εγώ, κύριε Μεταξά, καλύφθηκα από τα όσα άκουσα ως ενημέρωση δηλαδή από τον κύριο Λέτζα. Γιατί από ό,τι μας έλεγε προηγουμένως έχει κάποια σχετική εμπειρία που εγώ δεν την έχω. Είμαι αδύνατος μέσα σε αυτά. Τώρα γενικά η διαφάνεια δεν έβλαψε ποτέ κανέναν. Όσο περισσότερη διαφάνεια υπάρχει. Και δεν χρήζει διαφάνεια σε όλη η διαδικασία αυτή που είπαμε τώρα. Δηλαδή κάθε άλλο παραδιαφανής ήταν. Κάθε άλλο. Κύριε Βαθιώτη, πείτε κάτι για να κλείσουμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω εάν υπάρχει αυτή η επιτροπή εκτίμησης που λέμε, αν υπάρχει στον Πανάγιο Τάφο και σε περίπτωση που υπάρχει, αυτό είναι ένα ερώτημα κέριο, αν υπάρχει, γιατί δεν μπήκε σε αυτή τη διαδικασία. Άρα κάποιοι άνθρωποι πήγαν παράπλευρα, πήγαν με παράπλευρες διαδικασίες. Από αύριο το πρωί, κύριε Βαθιώτη, να ξέρετε και κατάργησαν ότι θα αυτή την επιτροπή, γιατί πιστεύω όταν και στο τελευταίο μοναστήρι υπάρχουν τέτοιες επιτροπές, είναι νομίζω μη δόκιμο να μην υπάρχει στον Πανάγιο Τάφο. Συνεπώς αυτή κατά κάποιο τρόπο παραγράφηκε η δραστηριότητα αυτής της επιτροπής, έτσι, και
Παραγράφηκε. Απόψε θα προσπαθήσουν με πρωτόκολλα να περάσουν έγγραφα, να στήσουν επιτροπές, να κάνουν εκτιμήσεις. Αν αυτό έχει. Ο Γερολίκος έχει φυλάξει τα νότα του όμως, να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Αν αυτό έχει κάποια αξία, δημοσιογραφικά το λέω, παρακαλώ, και ρεπορταζιακά. Πείτε για να κλείσουμε. Δεν ξέρω αν είναι ο ίδιος, αλλά τουλάχιστον αυτός που ήταν μέχρι πριν από 1-2 χρόνια ο διαχειριστής της εξαρχίας στην Αθήνα, είναι μασόνος υψηλού βαθμού. Δεν το ξέρω. Σας κάνει αυτό. Δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το ρεπορτάζ εδώ τελείωσε.